Πρέπει να βρω μια γάτα να ανοίξω αυτό το βίντεο. Όσοι συναναστρέφεις έστω και λίγο μαζί μου τα τελευταία χρόνια και όπως οι συγγενείς και φίλοι, ξέρεις ότι έχω μια τρέλα για το Grease. Σήμερα όμως έχω γενέθλια, οπότε πρέπει να κάνω κάτι διαφορετικό. Έτσι λοιπόν ξεκινάω για Λάρισα, όπου θα συμμετάσχω σε ένα μαραθώνιο Grease. Μαραθώνιος, για όσους δεν γνωρίζετε, πρακτικά σημαίνει ότι θα παίζουμε όλη μέρα Grease. Είναι ένας αγώνας που αποτελείται από 3 ημερίδες, πρακτικά παίζουμε δηλαδή το πρωί, κάνουμε ένα διάλειμμα 1 ώρα ή 1,5 για φαγητό και συνεχίζουμε το μεσημέρι και τη τρίτη μερίδα το βράδυ. Παίξουμε λοιπόν σήμερα πάνω από 70 διαδρομές και δεν ξέρω αν με θεωρείτε τρελό, αλλά υπάρχουν 32 ζευγάρια σήμερα στον αγώνα. Pictures in my blood, it's in my DNA, it's in my family. I'm fighting every day so I can live in thunder. That's what they call the chase. I accept the challenge, I am running through the flames. They want the bloodshed, well I can give them more. Cause when I'm on the field, you know it's game on. I'm getting recognized, I am the number one. Είναι τώρα από το Βόλο. Δεν έχεις πολύ κάλλια αυτή τη στιγμή. Και 200 χιλιόμετρα ο Βόλος, αλλά 200 χιλιόμετρα είναι φύγει. Τους φίλους μου δεν τους βλέπω. Αλλά να πω επίσης ότι το πόσο με αποφεύγει για ένα ακόμα τρίμερο, έχεις κρατήσει το ίδιο προσανατολισμό, με αποφεύγεις για μια ζωή. Μόλις μπήκε στο βίντεο. Μετά το γαλιάτσο το χάω. Αλλιώς ο κύριος Κοτσαπριάς δεν θα βρίσκει γήπεδο να παίζει τένις ούτε ζωγραφιστό. Ποιο μοιάζει. Ποιο μοιάζει. Έτσι γενικώς και... Και ο τρισμέγιστος συμπαίκτης. Είναι πολλά τα ζευγάρια, έχουμε πιει και παραπάνω. Εντάξει, δεν είμαστε για τίποτα με λίγα λόγια. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε που είσαστε μαζί μας, ιδιαίτερα σε εσάς που ήρθατε από μακριά. Χτες στην πρώτη ημερίδα τα παιδιά από τον Βόλο, Βαλής, Σιγιαντσής. Δεύτερης ημερίδας το ζεύγος Νικολακοπούλου Παπαδόπουλος. Νικητές της τρίτης ημερίδας το ζευγάρι της τελευταίας στιγμής λόγω αντικατάστασης Βερτσιάνης Κορδάς. Πάμε στους νικητές της κατηγορίας 1-6, Δημήτρης Τεργιούλας, Σωτήρης Ευαγγελογιάννης. Νικητές στην κατηγορία 1-9, το ζεύγος από τον Βόλο, Ντόρα Μπάρκα, Στάθης Ακρίδης. Και νικητές της μεγάλης κατηγορίας της Όπελ, το ζευγάρι μεικτό, ζευγάρι Κατερίνη Ιβέρια, Γαλιάτσος Κατσαριά. This is victory.